Ένα. Σας έδειξα λοιπόν στο προηγούμενη σειρά ότι πώς αντιμετωπίζουμε την ανακοπή σε ένα βρέφος, δηλαδή στην ηλικία 0 με 1 έτους. Τώρα θα σας δείξω πώς αντιμετωπίζουμε την ανακοπή σε ένα παιδί ηλικίας δηλαδή από 1 έως 8 χρονών. Είπαμε πάνω από 8 χρονών θεωρείται ενήλικας. Έχουμε λοιπόν εδώ έναν μαθητή της 3ης Δημοτικού, 8 χρόνων περίπου, αν δεν κάνω λάθος, κάπου εκεί είμαστε. Έτσι, και το παλικαράκι εδώ πέρα, επειδή ήταν υποψία COVID, είχε έρθει σε επαφή με κάποιο κρούσμα COVID, είναι στο σπίτι καραντίνα. Και εσείς είστε στο σπίτι, είστε η μαμά, σας έχουν φωνάξει να προσέχετε το παιδί και το μωρό, το αδερφάκι του. Και συνήθως τον Πέτρο ακούγατε στο άλλο δωμάτιο που ήσασταν με το μωρό ότι έκανε φασαρία. Και ξαφνικά καταλαβαίνετε ότι ο Πέτρος, μάλλον το δωμάτιο του Πέτρου, υπάρχει πλήρης ησυχία. Άκρα του τάφου σιωπή, λες, τι έγινε, αναρωτιέστε, τι έγινε. Με το που πλησιάζετε στο δωμάτιο του Πέτρου, έτσι, παρατηρείτε από μακριά ότι ο Πέτρος κοίταται στο έδαφος. Τότε σκεφτόμαστε ότι πρέπει να πλησιάσουμε με ασφάλεια. Κοιτάζουμε δεξιά και αριστερά, πλησιάζουμε με ασφάλεια, πάμε πάνω από τον Πέτρο. Παρατηρούμε και τον κουνάμε και του λέμε «Πέτρο, τι έπαθες, είσαι καλά?» Ο Πέτρος δεν απαντάει. Και τότε κοιτάζουμε να δούμε αν αναπνέει. Για 10 δευτερόλεπτα προσπαθούμε να δούμε αν αναπνέει. Και 1 και 2 και 3 και 4 δεν πλησιάζουμε γιατί έχουμε υποψία COVID. Και 5 και 6 και 7 και 8 και 9 και 10. Ο Πέτρος δεν αναπνέει, έτσι. Βάζουμε ένα πανί στο πρόσωπό του για να μην έχουμε διασπορά του COVID. Παίρνουμε τηλέφωνο το 166 και ξεκινάμε και τους λέμε «Ελάτε γρήγορα στο τάδε σημείο, έχουμε ένα θύμα που δεν αναπνέει». Και βλέπετε με το ένα χέρι αρχίζω και κάνω συμπιέσεις το 1/3 του θώρακα. 100 με 120 το λεπτό. Αυτό. Συνεχώς, τίποτα άλλο. Θέλετε να βάλετε το χέρι να στηρίξετε, να μην κουνιέται το κεφάλι, ακόμα καλύτερα.